Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα πετάξουμε με Antigravity Α1 και θα κάνουμε το πολυπόθητο range test εντός πόλης, σε αστικό περιβάλλον. Το Antigravity Α1 είναι CE προφανώς. Είμαι στη διαδικασία να βρω mod για να το κάνουμε FCC, αλλά πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι τώρα θα πετάξουμε σε CE. Αστικό περιβάλλον, επιτέλους παιδιά βρήκα ένα κενό στον καιρό. Βρέχει συνέχεια, είναι πολύ κακός ο καιρός. Και από ό,τι είδα, ο καιρός από τώρα μέχρι και αύριο το μεσημέρι θα έχει ένα παράθυρο που σημαίνει ότι θα μπορέσουμε να τραβήξουμε μερικά βίντεο για το Antigravity Α1. Πάμε όμως τώρα γρήγορα να βάλουμε κάτω το Antigravity και η επόμενη φορά που θα τα πούμε, δηλαδή σε ελάχιστα δευτερόλεπτα, θα είναι μέσα από τα γυαλιά. Παιδιά, είμαστε κάτω, έτοιμοι για να απογειωθούμε. Είμαστε στο 99% και εγώ γρήγορα θα βάλω μπρος το Antigravity Α1 και θα απογειωθώ για να ξεκινήσουμε την πτήση μας. Εν τω μεταξύ θα το βάλω και να γράφει κιόλας, γιατί όχι. Και πάμε να κάνουμε το range test. Να τσεκάρουμε λίγο πρώτα ότι όλα είναι ok. Και φύγαμε. Δεν νομίζω, να σας πω την αλήθεια, να μας σταματήσει η μπαταρία. Θα κατευθυνθώ προς τα κάτω, ίσια από εδώ που πάμε δηλαδή. Παίρνω και λίγο, πόσο ύψος έχω? Είμαι στα 20 μέτρα, όχι, θα πάμε στα 40, εκεί πέρα που συνήθως κάνω τα range test. Εδώ καλά είμαστε. Και προχωράμε, 43 μέτρα καλά είναι. Μέχρι στιγμής το σήμα μας είναι τέρμα. Βασικά, να σας πω την αλήθεια, λέω να πάω προς τα εκεί, γιατί έχω καλύτερο άνοιγμα. Το σήμα μας τέρμα, βλέπω παίζει λίγο. Δορυφόρο 24, RC είναι τέρμα. Τώρα εδώ θα περάσουμε κάτω, αν δείτε θα γυρίσω και το κεφάλι μου. Εδώ κάτω εκεί έχει υποσταθμό, οπότε συνήθως μου κάνει κάποιες παρεμβολές και βλέπω ότι το σήμα έχει πέσει σε αυτό το σημείο. Ελπίζω όμως, από ό,τι βλέπω, κάνει κάποια σκαμπανεβάσματα. Το HD κοιτάω, το RC είναι τέρμα, αλλά βλέπω ότι σταθεροποιήθηκε. Το βλέπω από τότε. Με το μεταξύ να τσεκάρω, οι κεραίες είναι απάνω, έτσι, να είναι απάνω στα γυαλιά. Απόσταση 1150 μέτρα. Εγώ προσπαθώ να κρατάω το κεφάλι μου ίσιο, γιατί οι κεραίες, να θυμίσω ότι είναι πάνω στα γυαλιά. Από εκεί επικοινωνεί το drone με τα υπόλοιπα από τα γυαλιά, που σημαίνει ότι οι κεραίες πρέπει να κοιτάνε προς το drone. 1300 μέτρα. Και προχωράμε. Αυτή τη στιγμή ο καιρός είναι εντάξει. 1000, που είμαστε? 1500. Στρίψουμε λίγο. 1600. Ύψος 44. Καλά είμαστε. Κίτρινο στο σήμα μας. 1700. Εγώ πιστεύω, παιδιά, ότι αν καταφέρουμε να βγούμε στη θάλασσα, από εκεί και πέρα δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Βλέπω κάνει κάποια σπασίματα. 42 μέτρα ύψος, κίτρινο, 1850. Να του δώσω λίγο ακόμα να το βοηθήσω. Να το πάμε στα 50 μέτρα, όχι πιο πάνω. Βλέπω κίτρινο το HD, τώρα άσπρισε πάλι. Κίτρινο, βγήκαμε εκτός ιστού. 2 χιλιόμετρα, παιδιά, 2 χιλιόμετρα. Μπαταρία να δούμε λίγο. Μην ξεχνιόμαστε, 86, κάνω ένα πρόβλημα με την μπαταρία μας. Κόκκινο το σήμα μας. Να σηκώσω λίγο το κεφάλι, μήπως βοηθήσω. Είμαστε στα 50 μέτρα. Είναι κίτρινο τώρα. 2250, κόκκινο. 2250 μέτρα, παιδιά, και χάσαμε το σήμα. Περιμένουμε να μπει στη διαδικασία του return to home και σε λίγο θα δούμε την εικόνα που θα επιστρέφει. Ακόμα από ό,τι βλέπω δεν έχει ξεκινήσει. Κάνει κάποιες προσπάθειες, είδατε, γύρισε, το έπιασε. Άρα
Η απόσταση είναι καλή, περίμενα να πάει χειρότερα, να σου πω την αλήθεια. Να μπει σε διαδικασία return to home, τώρα κεντράρει και τώρα ξεκινάει, τώρα είναι μόνο του. Λοιπόν, περίμενα χειρότερα, παιδιά, γιατί βασικά τώρα δεν είναι άσχημα, είναι πάρα πολύ καλά. Απλά περίμενα να πάει, παιδιά, στο χιλιόμετρο, γιατί οι κεραίες βρίσκονται πάνω στα γυαλιά. Είναι κοντά στο κεφάλι, θα μου πείτε είναι ψηλά, ναι, αλλά υπάρχουν και διάφορα, γενικώς δεν είναι το ίδιο με το χειριστήριο από το να είναι πάνω στα γυαλιά. Οι εμβέλειες είναι πιο περιορισμένες. Είμαστε πάντα σε C και είμαστε 1800 τώρα και γυρνάμε. Μόλις πάει στα 1500 θα το πάρω στο χέρι να κάνω και μία προσπάθεια προς την άλλη πλευρά. Μήπως καταφέρουμε κάτι παραπάνω. Για να δούμε τι θα δούμε. 1600 να πάει στα 1500. Βασικά το HD θέλω να σταθεροποιηθεί. Αυτό είναι που με ενδιαφέρει, να σου πω την αλήθεια. Να είμαι σίγουρος. Και πιστεύω ότι μόλις βρω το mod για FCC, τα αποτελέσματα φυσικά δεν θα συγκρίνονται, γιατί έχω δει κάποια range test τα οποία γίνονται σε χώρες εκτός CE και το range είναι πραγματικά απίστευτο. Η μπαταρία, για να σας δώσω να καταλάβετε, με αυτό το range test που κάναμε τώρα και γυρνάμε, είναι στο 79%. Να θυμίσω ότι έχω το μεγάλο κόμπο του Antigravity Α1, το οποίο είναι και C1. Εδώ βλέπω ότι το σήμα μας είναι ok, οπότε εγώ θα πάω και θα το σταματήσω. Θα σταματήσω το return to home πατώντας μία φορά το κόκκινο κουμπάκι και θα δείτε σταμάτησε, και μέσα όταν κάνει return to home το γυρνάει από FPV mode σε free mode. Μην με ρωτήσετε γιατί, δεν ξέρω, έτσι το κάνει. Και τώρα είμαστε και πάλι αλλά πρέπει να ισιώσω λίγο για να δούμε. Είμαστε και πάλι στο χειρισμό, στο 1 χιλιόμετρο. Και τώρα λέω να πάω μία από την άλλη, παιδιά, να δούμε τι θα δούμε. Όπως βλέπετε έβρεχε τώρα 3 μέρες, υπάρχει υγρασία στον αέρα και νομίζω ότι φαίνεται ξεκάθαρα. Εγώ θα δοκιμάσω και μία από την άλλη πλευρά, να δω αν καταφέρνουμε να φτάσουμε στην παραλία χωρίς προβλήματα. Είμαστε στα 51 μέτρα, είναι καλά. Και θα πάω εκεί πέρα που βλέπετε δέντρα στην παραλία. Για να δούμε. Έχω και από εδώ καλή οπτική επαφή, μια ευθεία είμαι βασικά. Λογικά δεν πρέπει να υπάρχει πρόβλημα, αλλά ας το κάνουμε και αυτό από εδώ. Συνήθως τα range test από την άλλη πλευρά τα κάνω, για να έχουμε ένα μέτρο σύγκρισης με όλα τα υπόλοιπα range test και drone που έχω κάνει. $1300 σε λίγο. Το σήμα έχει λίγο κατεβεί. $1400. Θα πάω εδώ, αν θυμάμαι καλά είναι η ευθεία. Τους βλέπετε. Αυτή τη στιγμή ο καιρός είναι εντάξει, για να δούμε. Νομίζω ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Για να βγούμε στην παραλία. Το λέω αυτό γιατί είναι μια κλασική διαδρομή που κάνω για να βγάζω φωτογραφίες, ηλιοβασιλέματα και παραλία κτλ. Από εδώ από κάτω, όπως καταλαβαίνετε, υπάρχουν πολλές παρεμβολές από τα κτίρια, Wi-Fi κτλ. Αλλά όπως βλέπετε το σήμα έχει πέσει λίγο, αλλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και είμαστε στα 2.000 μέτρα αυτή τη στιγμή. Για να δούμε, παίζει λίγο, περνάω και τους κυματοθράυστες, αλλά από ό,τι βλέπω δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και φτάνουμε μια χαρά στο σημείο που βγάζω συνήθως φωτογραφίες. Εδώ κάνω τη στροφή μου και μπορεί να κάνει, βλέπετε, κάνει κόκκινα, αλλά δεν έχασε
το σήμα. Είναι το σημείο εδώ πέρα, παιδιά, που βγάζω καμιά φορά φωτογραφίες ηλιοβασιλέματα και τώρα έχει ωραίο ουρανό, να σου πω την αλήθεια, για να βγάλεις φωτογραφίες. Αλλά εμείς στο σημερινό βίντεο μένουμε στο range test. Δεν είναι άσχημα, δεν είναι καθόλου άσχημα. Δεν εκπλήσωμαι όμως κιόλας, δηλαδή λέω πω φοβερό range, ας πούμε. Είναι εντάξει, είναι ok. Να υπενθυμίσω για άλλη μια φορά ότι είμαστε CE και αυτή τη στιγμή γυρνάμε προς τα πίσω. Είμαστε και στα 35 μέτρα, μπορώ να ανέβω κιόλας λίγο, γιατί ξεχάστηκα και κατέβηκα. Και προχωράμε για την επιστροφή. Οπότε, παιδιά, είδαμε το range test, γυρνάω πίσω να προσγειωθούμε και να πούμε δύο λόγια για να κλείσουμε το βίντεο. Το Antigravity Α1 ήρθε πίσω, το προσγειώσαμε, πολύ ικανοποιητική εμβέλεια για αστικό ιστό και υπενθυμίζω είμαστε σε C, παιδιά, έτσι, είμαστε σε C. Κοιτάζω και το mod για FCC για να δούμε τι αλλαγή θα κάνει στην εμβέλεια. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!